Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Σήμερα θα δούμε πώς κάνουμε τις ψηλές βελονιές με την νησιακό της Αγγελάκη. Όπως βλέπετε, αυτή η πλέξη είναι η απλή την νησιακή πλέξη, αλλά είναι πιο ψηλή η βελονιά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την ίδια τεχνική για οποιαδήποτε πλέξη της νησιακής τεχνικής. Εγώ σήμερα θα σας δείξω την απλή την νησιακή πλέξη. Η μέθοδος είναι πάντα ίδια. Θα κάνουμε τις πρώτες δύο σειρές γιατί αυτές είναι οι πιο σημαντικές για να καταλάβουμε. Αρχίζουμε όπως με το κλασικό τσιγκελάκι, αρχικός κόμπος και μια σειρά από αλυσιδίτσες. Έκανα 10 αλυσιδίτσες, θα κάνω ακόμη μία, και αυτό γιατί για να κάνουμε την ψηλή αυτή βελονιά δεν θα πατήσουμε όπως συνήθως τη δεύτερη αλυσιδίτσα από το τσιγκελάκι, αλλά στην τρίτη. Θα πατήσουμε με το τσιγκελάκι στην τρίτη αλυσιδίτσα, θα πάρουμε κανονικά την κλωστή, θα την κρατήσουμε στο τσιγκελάκι όπως κάναμε και θα κάνουμε μια αλυσιδίτσα επιπλέον. Και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο σε όλη τη σειρά μας. Πατούμε με το τσιγκελάκι στην επόμενη αλυσιδίτσα, παίρνουμε την κλωστή, την κρατούμε στο τσιγκελάκι και κάνουμε μια αλυσιδίτσα. Πατούμε στην επόμενη αλυσιδίτσα, κάνουμε το ζετέ, παίρνουμε δηλαδή την κλωστή, την κρατούμε στο τσιγκελάκι και κάνουμε μια αλυσιδίτσα. Ξανά, επόμενη αλυσιδίτσα, πατούμε με το τσιγκελάκι, παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε πάνω στο τσιγκελάκι και επιπλέον κάνουμε μια αλυσιδίτσα. Κατά αυτόν τον τρόπο επιμικρύνουμε τις βελονιές μας. Επόμενη αλυσιδίτσα, πατούμε με το τσιγκελάκι, παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε πάνω στο βελονάκι μας, μία αλυσιδίτσα, επόμενη αλυσιδίτσα, πατούμε στην επόμενη αλυσιδίτσα, παίρνουμε την κλωστή, κρατούμε στο τσιγκελάκι μας και κάνουμε μία αλυσιδίτσα, επόμενη αλυσιδίτσα, παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε στο τσιγκελάκι μας, κάνουμε μία αλυσιδίτσα. Πάμε στην επόμενη αλυσιδίτσα, πατούμε το βελονάκι μας, παίρνουμε την κλωστή και την κρατούμε στο τσιγκελάκι και κάνουμε μία αλυσιδίτσα. Τελευταία αλυσιδίτσα της σειράς μας, πατούμε το τσιγκελάκι, παίρνουμε την κλωστή και κάνουμε μία αλυσιδίτσα. Τώρα, προσοχή όμως, γιατί για την επιστροφή θα κάνουμε πάλι μια αλυσιδίτσα, δηλαδή ένα ζετέ, και θα περάσουμε την κλωστή από τη μία μόνο θηλιά. Και για τις επόμενες κάνουμε ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις επόμενες δύο θηλιές, ένα ζετέ, δύο θηλιές και ούτω καθεξής ως το τέλος της σειράς μας. Δύο αλυσιδίτσες και άλλες δύο τελευταίες, και τώρα αρχίζουμε την κανονική μας πλέξη που δεν είναι διαφορετική. Και τώρα αρχίζουμε την κανονική μας πλέξη, η οποία δεν είναι διαφορετική από την προκαταρκτική μας σειρά. Δηλαδή κάνουμε μία αλυσιδίτσα πριν αρχίσουμε και στη συνέχεια περνούμε με το τσιγκελάκι κάτω από την επόμενη κάθετη θηλιά μας, παίρνουμε την κλωστή, την κρατούμε στο τσιγκελάκι, μία αλυσιδίτσα. Επόμενη κάθετη θηλιά, παίρνουμε την κλωστή, την κρατούμε στο τσιγκελάκι, μία αλυσιδίτσα. Επόμενη κάθετη θηλιά, παίρνουμε την κλωστή, την κρατούμε στο τσιγκελάκι και μία αλυσιδίτσα. Επόμενη κάθετη βελονιά, παίρνουμε την κλωστή, μία αλυσιδίτσα. Επόμενη κάθετη βελονιά, παίρνουμε την κλωστή, μία αλυσιδίτσα. Επόμενη κάθετη βελονιά, παίρνουμε την κλωστή και μία αλυσιδίτσα. Επόμενη κάθετη βελονιά, παίρνουμε την κλωστή και μία αλυσιδίτσα. Επόμενη κάθετη βελονιά, παίρνουμε την κλωστή, μία αλυσιδίτσα. Και τελειώνουμε παίρνοντας τις δύο αυτές θηλιές μαζί, παίρνουμε την κλωστή και μία αλυσιδίτσα. Τώρα πάλι προσοχή, γιατί εδώ
μην μπερδευτούμε, έχουμε ήδη κάνει μία λυσιδίτσα, θα κάνουμε και μία δεύτερη, δηλαδή ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από την μία θηλιά. Αυτό θεωρείται μία λυσιδίτσα. Και στη συνέχεια ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις δύο θηλιές, ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις δύο θηλιές, ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις δύο θηλιές και οι δύο τελευταίες θηλιές και οι δύο τελευταίες θηλιές που κάναμε και έχουμε τελειώσει. Και όπως βλέπετε έχουμε την βελονιά μας πιο ψηλή. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να κάνετε είτε την απλή, την νησιακή βελονιά κανονική όπως ξέρετε να την κάνετε, είτε μπορείτε να την κάνετε πιο ψηλή άμα σας χρειάζεται. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.